Ελάτε να δούμε την ιστορία των οχυρών Ρούπελ, μία από τις πιο εντυπωσιακές αμυντικές κατασκευές της εποχής τους, που ακόμη και σήμερα προκαλούν το θαυμασμό στους επισκέπτες και στους ιστορικούς. Τα οχυρά Ρούπελ ανήκουν στη λεγόμενη γραμμή Μεταξά. Ήταν μία σειρά οχυρωματικών έργων, 21 τον αριθμό, υπόγειων και επίγειων, κατά μήκος των ελληνοβουλγαρικών συνόρων. Κατασκευάστηκαν με σκοπό την άμυνα της Ελλάδος σε περίπτωση εισβολής όταν ξεκίνησε ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος. Αποτέλεσαν τελικά τον κύριο προμαχώνα της Ελλάδος στην εξωτερική απειλή. Η γραμμή Μεταξά αποτελεί το μεγαλύτερο ελληνικό οχυρωματικό έργο στη νεότερη ιστορία. Τα Ρούπελ, που αποτελούν όπως είπαμε μέρος των οχυρών της γραμμής, βρίσκονται στο νομό Σερών απέναντι από τον προμαχώνα στα ελληνοβουλγαρικά σύνορα και σε υψόμετρο 1.300 μέτρων. Το όνομά τους προέρχεται από το τοπονύμιο του στενού που περνάει ο ποταμός Στριμώνας από τη Βουλγαρία προς την Ελλάδα και βρίσκεται ανάμεσα στα βουνά της Κερκίνης και του Άγκιστρου. Την 1η Μαρτίου του 1941, μετά την προσχώρηση της Βουλγαρίας στον άξονα Γερμανίας-Ιταλίας-Ιαπωνίας, οι γερμανικές δυνάμεις έφτασαν στην περιοχή απέναντι από το οχυρό και ξεκίνησαν την πολιορκία προκειμένου να περάσουν στο ελληνικό έδαφος. Η επίθεση των Γερμανών κατά των οχυρών άρχισε στις 5 και 15 της 6ης Απριλίου 1941, με σφοδρό βομβαρδισμό του πυροβολικού με βλήματα διαφόρων διαμετρημάτων και από τις 6 και μετά με αεροπλάνα κάθετης εφόρμησης, τα γνωστά Στούκας, τα οποία ανεπτυγμένα σε σχηματισμούς έριχναν βόμβες. Μετά την έναρξη της επίθεσης των Στούκας, ένας γερμανικός ειδικός λόχος με 18 λέμβους από καουτσούκ εμφανίστηκε να πλέει στο Στριμώνα ποταμό. Η προπομπός ομάδα, αποτελούμενη από 3 λέμβους, καθυλώθηκε σε σειρματόπλεγμα. Τα πληρώματα προσπάθησαν να απελευθερώσουν τις βάρκες, αλλά βαλόμενοι από τα οχυρά σκοτώθηκαν ή πνίγηκαν. Οι Γερμανοί κατάφεραν τελικά να περάσουν από άλλη είσοδο από τον ποταμό Μπίστριτσα και άρχισαν να κινούνται προς τα οχυρά. Παρά τις επίμονες προσπάθειες των Γερμανών, το τάγμα τους δεν κατόρθωσε να καταλάβει τα οχυρά και υπέστη σοβαρές απώλειες και τις εσπερινές ώρες μετέπεσε σε κατάσταση άμυνας. Έτσι έληξε η πρώτη μέρα της επίθεσης των Γερμανών εναντίον του Ρούπελ, με πολλές απώλειες για τον εχθρό. Κατά τη δεύτερη μέρα, στις 7 Απριλίου, συνεχίστηκε η επίθεση των Γερμανών κατά των οχυρών, ενώ παράλληλα η γερμανική διοίκηση έθεσε σε εφαρμογή το σχέδιο παράκαμψης των οχυρών από την κοιλάδα του Στρούμνιτσα ποταμού. Το βράδυ της 7ης Απριλίου, η δεύτερη τεθωρακισμένη γερμανική μεραρχία έφτασε στα ελληνογευγοσλαβικά σύνορα στην περιοχή της λίμνης Δοϊράνης. Κατά την τρίτη ημέρα, στις 8 Απριλίου, παρά τη σφοδρή επιθετική προσπάθεια σε όλο το μέτωπο και ιδιαίτερα εναντίον των οχυρών Ρούπελ και Παλιουριώνες, τα οχυρά έμειναν ανέπαφα. Οι απώλειες των Γερμανών ήταν πολλές. Τα τμήματα που διείσδησαν την προηγούμενη νύχτα από τις χαραδρώσεις του υψώματος Νικάκη συγκεντρώθηκαν στο χωριό Κλειδί. Το απόγευμα, ο διοικητής του τάγματος με τα υπόλοιπα των 2 λόχων συγκεντρώθηκαν στο ύψωμα Τούμπα. Κατά την τέταρτη ημέρα, στις 9 Απριλίου, οι βομβαρδισμοί και οι επιθέσεις επαναλήφθηκαν. Στις 5 η ώρα, οι Γερμανοί αγγελιοφόροι, γνωρίζοντας ότι είχε υπογραφεί στη Θεσσαλονίκη η συνθηκολόγηση, ήρθαν στο Ρούπελ και ζήτησαν την παράδοση του οχυρού. Τελικά η παράδοση του Ρούπελ έγινε την επομένη, στις 10 Απριλίου, στις 6 η ώρα, αφού ο διοικητής έλαβε διαταγή κατάπαυσης του πυρός από το Γενικό Στρατηγείο. Ο διοικητής τους, αντισυνταγματάρχης Γεώργιος Δουράτσος, είπε στους Γερμανούς κατεκτητές: «Κανείς Γερμανός να μην ανέβει στο οχυρό εσότι οι τελευταίοι αποχωρήσουν», όπως και συνέβη. Ο Γερμανός συνταγματάρχης που παρέλαβε το οχυρό Ρούπελ έδωσε συγχαρητήρια στον διοικητή και εξέφρασε το θαυμασμό και την εκτίμησή του για την αντίσταση και τον ηρωισμό των Ελλήνων στρατιωτών. Στα Ρούπελ υπήρχαν μόνο 27 αξιωματικοί και 950 οπλίτες. Γύρω από το οχυρό υπήρχαν μόλις 8 πυροβόλα μοιρασμένα στις πυροβολαρχίες του λοχαγού Κοζόνη και του ήρωα λοχαγού Κυριακίδη σε καλά κρυμμένες τοποθεσίες. Οι γερμανικές στρατιωτικές δυνάμεις αντίθετα ήταν πάνωπλες, με εξοπλισμό που υπερτερούσε όχι μόνο αριθμητικά αλλά και τεχνολογικά έναντι των Ελλήνων. Παρ' όλα αυτά τα οχυρά δεν καταλήφθηκαν ποτέ χάρη στον ορισμό των Ελλήνων υπερασπιστών
που μέχρι και την τελευταία στιγμή πολεμούσαν με αυτοθυσία. Παραδόθηκαν όταν η διοίκηση των οχυρών πληροφορήθηκε τη συνθηκολόγηση της Ελλάδας με τους Γερμανούς. Τα ιστορικά λόγια του αντισυνταγματάρχη Δουράτσου, τα οχυρά δεν παραδίδονται, καταλαμβάνονται, βρίσκονται στην είσοδο της στοάς του Ρούπελ. Η πρόσβαση στο οχυρό σήμερα είναι εύκολη και γρήγορη από το μεγάλο αυτοκινητόδρομο που οδηγεί στα ελληνοβουλγαρικά σύνορα και στο τελωνείο του Προμαχώνα. Φτάνοντας στην είσοδο έπρεπε να παραδώσουμε την ταυτότητα που φυσικά μας την επιστρέφουν κατά την αναχώρηση από το στρατιωτικό συγκρότημα. Πολύ καλή εντύπωση μας έκανε η ευγένεια, η φιλική διάθεση, το ζεστό χαμόγελο των στρατιωτών που μας υποδέχτηκαν για να μας κάνουν μια ενδιαφέρουσα ιστορική αναδρομή και ξενάγηση στο χώρο. Υπάρχει ακόμα και καψιμείο που μπορείς να πιεις τον καφέ σου και να αγοράσεις μπλουζάκια και άλλα ενθύμια των οχυρών όσο περιμένεις για να ξεκινήσει η ξενάγηση. Η περιήγηση στις υπόγειες δεδαλώδες στοές σίγουρα είναι μια μοναδική εμπειρία αν σκεφτεί κάποιος τον άνισο αλλά τιμημένο αγώνα που έδωσαν εκεί οι Έλληνες στρατιώτες για την υπεράσπιση και την ελευθερία της πατρίδας μας.
Φεύγοντας από τα Ρούπελ, πήγαμε μία βόλτα στη λίμνη Δοϊράνη. Η λίμνη είναι ένα σημαντικός υγροβιότοπος και βρίσκεται στα σύνορα της Ελλάδος με τα Σκόπια. Το όνομά της προέρχεται πιθανώς από τους αρχαίους Δόβυρες που ήταν εγκατεστημένοι στην περιοχή. Αποτελεί κατάλοιπο της αρχαίας λίμνης Παιωνίας που καταλάμβανε πολύ μεγαλύτερη έκταση. Η συνολική της επιφάνεια σήμερα υπολογίζεται στα 43 τετραγωνικά χιλιόμετρα, με τα 27 να ανήκουν στα Σκόπια και τα 16 στην Ελλάδα. Στην περιοχή διεξήχθη η ομώνυμη μάχη μεταξύ ελληνικών και βουλγαρικών στρατευμάτων το 1913. Και είμαστε στη λίμνη Δοϊράνη, εδώ στα σύνορα με τα Σκόπια και στο χωριό Δοϊράνη. Δεν θα μπούμε στα Σκόπια, όχι. Και εδώ απέναντι είναι τα Σκόπια, το Σρετένοβο φαίνεται αυτό το χωριουδάκι εδώ. Είναι το φυσικό σύνορο εδώ η λίμνη Δοϊράνη μεταξύ Ελλάδας και Σκοπίων. Από εκεί βέβαια είναι πιο αξιοποιημένη η λίμνη, έχουν πολλά ξενοδοχεία και τουριστική υποδομή και παραλίες ακόμα, κάνουν και μπάνιο, αν και βλέπω είναι πενταβρώμικοι. Εμείς έχουμε τη θάλασσα, δεν έχουμε ανάγκη από τέτοια.